Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μέγεθος. Μετράει τελικά το μέγεθος, ναι ή όχι? Πόση σημασία έχει το εκατοστό πάνω στο αντρικό μόριο για τις γυναίκες? Έχει ή δεν έχει? Είμαι μαζί με τη Μαρίνα και θα αναλύσουμε αυτό το φλέγον ζήτημα το οποίο μας καίει καθημερινά. Είναι τα podcast της Λάιφο. Μας καίει. Αν όχι καθημερινά, μας καίει. Ο κορονοϊός αργά ή γρήγορα θα φύγει. Το μέγεθος είναι εκεί. Είναι. Ελπίζω να είναι. Και το μέγεθος αυξομειώνεται άμα θέλουν. Εντάξει, μέχρι κάποια όρια. Δεν γίνονται και θαύματα. Άντε καλά. Έχει πέσει κάλτσα σε βρακή. Λες, Ναι. Και τι το κάνεις μετά όταν ξεβρακώνεσαι? Όταν είσαι εντυμένος, Ναι. μπορείς να πλανέψεις πολύ κόσμο, πολύ γυναικείο πληθυσμό. Βάζεις 1 τόνο κάλτσα, κατεβαίνεις πιο πριν, αγοράζεις ποια είναι η μεγαλύτερη, πιο βαμβακερή, καλή, μη σου κάνει και ρυθισμό. Ναι. Και τελείωσε υπόθεση. Σε βλέπει άλλη και σου λέει «Α, του δίνω και το τηλέφωνό μου». Δηλαδή είναι κάτι σαν το σουτιέν με ενίσχυση. Ναι. Αυτό που τόσα χρόνια μας κατηγορούν οι άντρες που τους κοροϊδεύουμε, δηλαδή, Ναι, που ναι. φοράμε σουτιέν με ενίσχυση και βλέπουν κάτι μπομπόνια τεράστια και μετά είναι μικρά. Δηλαδή είναι νούμερο σε όταν το βλέπει και όταν το βγάζει είναι μείον α. Βγάζει το βρακί και ο άλλος και είναι μείον 10 πατάματα, ξέρω. Έχουμε- Καταστροφή, Καταστροφή. Καταστροφή. Καλά, ας ξεκινήσουμε με το ότι είναι ένα θέμα ταμπού. Είναι ένα θέμα που απασχολεί τους άντρες πάντοτε και πάντα. Και τις γυναίκες, Μας απασχολεί γιατί είμαστε partners. εννοείται. Και δεν το... Ντρέπονται λίγο οι γυναίκες να το συζητήσουν αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι αυτή η φήμη ότι το μέγεθος δεν μετράει έχει βγει από τις ίδιες τις γυναίκες. Που για αυτές μετράει το μέγεθος πολύ. Αλήθεια λες. Νομίζω πως ναι. Μας έχουν πείσει τόσο πολύ ότι δεν έχει τόσο σημασία η σαρκική απόλαυση, όπου, ξέρεις, καταλήγουμε στο να πούμε στον σύντροφό μας ή στις φίλες μας ότι εντάξει, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ο τρόπος να είσαι ερωτευμένος, που έχουν και αυτά σημασία. Αν τώρα δεν... Σημασία έχει το μυαλό. Ναι, βέβαια. Να σου πει μια καλή ατάκα. Ναι. Μετά όμως όταν πέσει στο κρεβάτι δεν θα σου λέει ατάκες, άλλα θα σου κάνει. Εντάξει, εμείς δεν δίνουμε τόσο πολύ σημασία οι γυναίκες, θεωρώ, όσο δίνουν οι άντρες μεταξύ τους για τον ίδιο τον εαυτό, πάνω στο μόριό τους. Επειδή αυτό εκφράζει και αρενοπότητα και καλά και δυναμισμό. Και ανδρισμό, ναι. Και ανδρισμό, το έχουν τόσο πολύ συνυφασμένο που από κάπου χάνουν άμα χάνουν από πόντους. Συμφωνώ, και σε συνδυασμό με τις υψηλές προσδοκίες και τις υψηλές απαιτήσεις που έχουν οι ίδιοι από τους εαυτούς τους, ειδικά βλέποντας πορνό, αισθάνονται μετά πολύ άσχημα και θεωρούν ότι παίζει καθοριστικό ρόλο, αλλά δεν λέει κάτι από μόνο του. Πρέπει πριν ξεκινήσουμε να διευκρινίσουμε ότι ο γυναικείος πληθυσμός, επειδή δεν έχει μεγαλώσει τρώγοντας καθημερινά πορνό, το έχουμε φάει κι εμείς, αλλά δεν ήμασταν με τρελές καταναλώτριες, κυρίως σε ανδρικό κοινό απευθύνεται, δεν θεωρήσαμε ποτέ ότι οι άντρες εκεί έξω είναι πορνοστάρ. Ισχύει. Ή ο David Beckham, που μεγαλώσαμε με αυτά τα πρότυπα, και ο Κριστιάνο. Πού πας, Κριστιάνο μου? Με αυτό το ματζαφιλάρι. Θα σκοντάψεις. Έχουμε μεγαλώσει λιγάκι ότι πρέπει να δείχνω για αυτούς. Παράλληλα όμως, σε ανώνυμη έρευνα που έχει γίνει και σε άντρες και σε γυναίκες, ένα συντριπτικό ποσοστό πάνω από το 80% απάντησαν ότι το φυσιολογικό, ας πούμε, μόριο θεωρούν ότι είναι γύρω στα 17 εκατοστά, ενώ είναι γύρω στα 13. Καλά, τη διάβασα και εγώ αυτή την έρευνα. Ναι, είναι μεγάλη διαφορά. Δηλαδή το 13 με το 17. Πόσο Τώρα ψαγμένες είμαστε. Είδες. Απέχει τώρα πολύ. Σαν τη διαφήμιση του μπέργκερ που στη γιγαντοαφίσα φαίνεται ότι είναι ένα μεγάλο ζουμερό και όταν το παραγγέλνεις και έρχεται σπίτι είναι μια σκατούλα, ας πούμε. Είναι αυτό το ίδιο. Ναι, και στο φαΐπες αυτό. Αλλά 4 εκατοστά στην ουσία δεν είναι τίποτα. Όχι, είναι. Αλλά είναι. 13 με 17 είναι διαφορά. Είναι. Είναι. Το φυσιολογικό είναι, λένε, το φυσιολογικό όριο 13 εκατοστά. Για ποιους? Για τους Κινέζους? Καλέ, που ζεις? 13 εκατοστά είναι φυσιολογικό. Ναι. Έτσι λένε. Οκ. 13 εκατοστά λένε ότι είναι το φυσιολογικό. Και λένε να τα επεκτείνουμε τώρα, τα μέτρα. Ναι.
Να το πάμε στα 17. Να το πάμε στα 17. Το ξέρεις ότι υπάρχει πλαστική επέμβαση που γίνεται για Ναι, επιμήκυνση? καλέ. Εγώ δεν το ήξερα. Καλέ, επιμήκυνση και διοπλαστική υπάρχει και πεοπλαστική. Τότε δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αφού όλα αυτά τα χρόνια όλος ο αντρικός πληθυσμός ασχολείται με τις γυναικείες πλαστικές επεμβάσεις όσον αφορά το στήθος, τον ποπό, τη μύτη, τα μάτια και τα σχετικά, τα χείλη, δεν ασχολούνται με το να κάνουν επέμβαση για επιμήκυνση του πέους τους. Νομίζω ότι δεν είναι και δικιά μας επιτακτική ανάγκη να το ζητήσουμε. Ούτε και εκείνοι ασχολούνται πολύ με το αν θα μεγαλώσουμε το στήθος μας ή όχι. Αν το βρίσκουν έτοιμο, τους αρέσει. Θα διαφωνήσω σε αυτό. Ξέρω πολλούς άντρες που μιλάνε υποτιμητικά για τα εξωτερικά χαρακτηριστικά των συντρόφων τους. Και θέλουν να πάνε να κάνουν. Ναι, εγώ γνωρίζω αρκετό τέτοιο κόσμο. Ίσως Ωραία. να είναι κακές παρέες μου, δεν ξέρω. Αλλά το ακούω συχνά. Αυτές οι κυρίες θα λένε στους κυρίους, πλαστική θες, πεοπλαστική. Την έχει ακούσει το αυτάκι σου. Δεν νομίζω ότι το έχει ακούσει. Για πες Μαρίνα, Για πες. τελικά, τι γίνεται? Μετράει το μέγεθος? Εγώ θεωρώ ότι μετράει πολύ. Μμμ. Βέβαια, το βασικότερο που μετράει πάντα είναι η χημεία που υπάρχει μεταξύ σε δύο συντρόφους, εραστές, ανθρώπους, πες το όπως θες. Είναι το πρώτο πράγμα που θα σου έτσι εξτάρει λίγο τη φαντασία, τα συναισθήματα. Είναι η χημεία που θα νιώσεις με τον άλλον άνθρωπο. Το μέγεθος δεν μεν έρχεται δεύτερο, αλλά παίζει πάρα πολύ παίζει καταλυτικό ρόλο. Για σένα πόσο παίζει? Πολύ μεγάλο ρόλο. 90%? Ναι. Α, Ναι. Το θεωρώ πολύ σημαντικό. μήκος, πλάτος, ύψος, χρώμα, σχήμα, υφή, τι απ' όλα μετράει τελικά. Και κτηνώδες, το θέλουμε? Ή αυτό που κάνεις ένα πόπο, wow. Καλέ, τι έτρεγε η μαμά σου 9 μήνες? Παίζουν πάρα πολλά μέτρα και σταθμά. Ναι, αλλά δεν είναι ανάγκη να διαλέξεις κιόλας. Μην μου πεις και εσύ σου έρχεται πάνω από 20 και λες αχ, Παναγία μου, αυτό είναι φυσιολογικό. Όχι, πάνω από 20 νομίζω είναι δύσκολο. Δεν μπορείς να το διαχειριστείς πολύ. Αυτό είναι καλά. βάναυσο. Είναι λίγο βάναυσο. Βέβαια, από εκεί 17 με 20 είναι μια πολύ καλή κλίμακα. Δηλαδή, είναι καλά νούμερα αυτά. Δεν ξέρω τι ιστορίες σου έχουν τύχει και τι έχεις ακούσει, αλλά νομίζω πάνω από 20 και έχει πέσει νηστέρι. Ο τύπος έχει ακούσει για την πεοπλαστική πολλά χρόνια πριν. Δεν νομίζω. Υπάρχουν και άνθρωποι που απλά ήταν πάρα πολύ τυχεροί, δεν ξέρω. Δεν είναι τύχη αυτό, δεν είναι ευλογία. Εντάξει. Εκτός και αν χαίρονται μόνοι τους. Ναι, αυτό σίγουρα. Όποιος έχει μεγάλο αετό, σίγουρα τον χαίρεται. Ναι, θα ήθελα να σε πληροφορήσω ότι υπάρχουν γυναίκες οι οποίες μια χαρά το διαχειρίζονται το άνω των 20 και τους αρέσει και πάρα πολύ. Δεν ανήκω σε αυτές, αλλά γνωρίζω άτομα και πολύ κοντινά μου που όχι απλά δεν τρομάζουν, του δίνει και καταλαβαίνουν. Χαρά τους, μπράβο τους. Ναι, φαντάζομαι ότι αυτά λίγο τα πράγματα φαίνονται πριν φτάσεις στο κρεβάτι, έτσι. Φαντάζομαι ότι δεν φτάνεις και δεν έχεις ξανακουμπήσει το μόριό του και ξαφνικά ανοίγει ένα παντελόνι και λες wow, εκτός και αν έχει ξεκινήσει κάτι πάρα πολύ γρήγορα, πολύ βιαστικά και ξέρεις, σου έρχεται αυτή η έκπληξη, το δώρο έκπληξη. Αλλά ναι, δεν τρομάζουν όλες οι γυναίκες. Καλά, αν πιάνεις κάτι το οποίο λες τελειωμό δεν έχει, πας οπωσδήποτε να γδυθείς μόνο για την αναγνωριστική. Ναι. Να πεις να το βγάλω μια φωτό και μετά να φύγω. Να δω πόσες μπουνιές είναι. Και δει θα το βγάλω και μια selfie. Ναι. Εσύ πιστεύεις το μέγεθος μετράει? Του εγκεφάλου σίγουρα μετράει. Θα σου πω πώς για μένα και πιστεύω ότι για τους περισσότερες γυναίκες, ρε παιδί μου, όταν πέσει κάτω από 1 εκατοστό, λες... Ποιο είναι αυτό το εκατοστό? Εντάξει, θα βγάλω με ζουρά. Βγάλε και πες μας, να έχουμε ένα μπούσουλα, ρε παιδί μου. Να ξέρει και αυτός που μας ακούει. Πώς να σου πω τώρα, να μην είναι 0, κάτι. Ναι. Έτσι. Επίσης να φαίνεται, να μην το ψάχνεις. Ωραία. Να είναι ένα φυσιολογικό, έντιμο, τίμιο. Γενικά δεν θα βγάλω τη μεζούρα, αλλά αν δεν είναι πάρα πολύ μικρό το πέος ενός άντρα, θεωρώ ότι αν ξέρει να σε ικανοποιήσει,
όλα είναι τέλεια. Ναι, απλά εγώ αυτό που ρωτάω είναι ποιο είναι το μικρό πέος. Να σου δείξω τώρα. Να μου πεις περίπου ρε παιδί μου. Τόσο. Α, δηλαδή 1 εκατοστό παραπάνω από αυτό που μου δείχνεις, δηλαδή παραπάνω από τα 4 εκατοστά 5 που μου δείχνεις, είναι ok. Εδώ θα παίξει την υστέρη. Ναι, εκεί είναι 10 εκατοστά αυτό που μου δείχνεις. Τόσο. Εκεί είναι καλό. Είναι καλό. Αυτές οι δύο μπουνιές είναι καλές. Αυτό είναι φυσιολογικό. Πολύ. Μια χαρά. Από εδώ και πάνω, μέχρι ένα όριο, είναι πολύ καλά. Αλλά αν είναι μεσαίου μεγέθους, αν είναι ένας μέσος όρος και ξέρει να σε ικανοποιήσει, τελείωσε η υπόθεση. Ούτε αν είναι μωρέ λίγο πιο κοντό, λίγο πιο αυτό, λίγο πιο στραβό. 4, 14, καλά 4, δεν θα ήθελα. Αλλά 14 όμως. κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα, οκ. Όταν ο άλλος ενδιαφέρεται να σε ικανοποιήσει σεξουαλικά, έχει και άλλα όργανα που μπορεί Ναι. να τα χρησιμοποιήσει. Αν εκεί πέρα δεν είναι ο καλύτερος του τομέας, το μέγεθος, εντάξει, δεν πεθάναμε κιόλας. Αυτό Περνάς βέβαια. καλά. Οκ, προϋποθέτει ο παρτενέρ να έχει το γνώθι σε αυτόν, να γνωρίζει ότι δεν είναι το δυνατό του σημείο και να είναι απόλυτα προετοιμασμένος να σε ικανοποιήσει με άλλους τρόπους. Οπότε εκεί μιλάμε για έναν πάρα πολύ συνειδητοποιημένο εραστή. Τι να τον κάνεις στον 20, έτσι, σε μέγεθος, όταν είναι χαλβάς και δεν ξέρει ούτε να μιλήσει, ούτε να παίξει, ούτε τίποτα. Τι να τον κάνεις. Ναι, οκ. Δεν διαφωνώ. Εδώ καταλήγουμε. Το θέμα είναι η κίνηση. Το πώς θα σε πιάσει, το πώς θα σε ρίξει, το πώς θα σε κάνει, το πώς θα σε διεγείρει ρε παιδί μου σεξουαλικά, όχι μόνο εγκεφαλικά, σωματικά. Το πώς θα παίξει μαζί σου και μετά ας πούμε και τη διάρκεια του σεξ, με ποιο τρόπο θα ασχοληθεί. Άμα είναι ένας αετός, αλλά είναι βίαιος, ξέρω εγώ, ή σου συμπεριφέρεται πολύ υποτιμητικά ή δεν τον νοιάζει καθόλου εσύ να τελειώσει οτιδήποτε. Τι νόημα έχει. Ναι, αλλά αυτό έχει να κάνει με τη γενικότερη σεξουαλικότητα και τη σεξουαλική έκφραση δύο συντρόφων και τη χημεία και όλα τα υπόλοιπα. Η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου είναι η εξής. Αν η χημεία είναι τέλεια, η κίνηση είναι τέλεια, ο τρόπος είναι τέλειος και έχεις να κάνεις με ένα μικρό και ένα μεγάλο μόριο, τι επιλέγεις? Γιατί για αυτό το πράγμα μιλάμε τώρα. Εκεί έγκυται το αν το μέγεθος μετράει ή όχι. Έχουμε όλα τα υπόλοιπα και ασχολούμαστε μόνο με το μέγεθος. Και λέμε ή θα είναι Billy Elliot από την Αφρική ή από την Κίνα. Ακριβώς. Αυτό. Ακριβώς. Πώς θα τους καταλαβαίνουμε αυτούς? Θεωρώ ότι το καταλαβαίνεις από τον αέρα που έχει ο άλλος, από τη σιγουριά που εκπέμπει όταν φλερτάρει. Μπορείς λίγο να καταλάβεις αν είναι ικανοποιημένος με τον εαυτό του και το μόριό του. Βέβαια να πούμε και στο Γιωργάκη και στον Απανταχού, Γιαννάκη και Δημητράκη και έξω, ότι δεν είναι το απόλυτο κριτήριο για την ανδρική ταυτότητα και ερνοπότητα το πόσο μεγάλο ή μικρό έχουν το ανδρικό τους μόριο. Βεβαίως, απλά όπως υπάρχουν άντρες εκεί έξω οι οποίοι λένε ότι εγώ θέλω η γυναίκα μου να έχει μεγάλο στήθος ή να έχει μεγάλο κόλο ή να είναι πάρα πολύ αδύνατη ή να είναι χυμώδης. Έχουν κάποια γούστα. Έτσι υπάρχουν και γυναίκες οι οποίες θέλουν μεγάλα μόρια, άλλες γυναίκες που δεν τους ενδιαφέρει περισσότερο, δεν ξέρω, να είναι πιο ωραίο στα προκαταρκτικά ή οτιδήποτε. Ναι. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες είναι ανένδοτες πάνω σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν τα κορίτσια που έχουν γούστα. Βέβαια. Ναι. Κοίτα, αυτό βασίζεται και σε έτσι προσεγγίσεις ψυχαναλυτικές. Λες, δηλαδή. Ναι, καλέ. Καταρχάς, ένας από τους ανθρώπους που πιστεύω πρέπει να δικαιολογήσει το μέγεθος του πέους του γιατί δεν του έκανε, ήταν ο Φρόιντ. Βέβαια. Αυτός θα ξεκίνησε όλα. Σεξουαλική ζήλια, αγάπη μου. Ναι. Ειδιπόδια και τέτοια. Τι πας να καλύψεις? Υπάρχει Βγάλε και έξω όρος να γι' αυτό. Ζήλια του φαλού. Αυτό είναι. Βέβαια. Που λέει ο φθόνος του φαλού. Ο φθόνος, ναι. Να σκοτώσεις το φαλό, να το κατακτήσεις, να σκοτώσεις τον πατέρα, να κατακτήσεις τη μάνα. Άκου εδώ. Και όλο αυτό τώρα έρχεται και δένει με το πώς οι άντρες έχουν αυτή και την αιμονή στο μέγεθος και αυτά. Ναι. Πάχη, μήκη, πλάτη. Τρομερό. Τρομερό, αλλά νομίζω θα έχουν τους λόγους τους. Θα έχει το λόγο του ο Φρόιντ τώρα. Ναι. Άσε τώρα Ναι. κάθομαι και αναλύω και κάνω μελέτες. Βρήκα έναν τρόπο κι εγώ επιστημονικά να πω ότι παιδιά δεν φτάνει. Απλά δεν είχε εφευρεθεί και χειρουργική τότε. Ναι.
Ας αναπτύξω μια θεωρία. Όχι, πλάκα κάνω σοφός, αλλά δεν μπορώ να αλλάξω πεποιθήσεις, αλλά θεωρώ λάθος ο άλλος να αισθάνεται μειονεκτικά ή πλεονεκτικά ανάλογα με τους πόντους που έχει στο παντελόνι του. Ναι, αλλά νιώθει μειονεκτικά και πλεονεκτικά για πάρα πολλά πράγματα ο άνθρωπος. Γιατί όχι και γι' αυτό. Τη δουλειά του να κάνει, ρε παιδιά. Και άσε τώρα πόσο είναι. Δεν χρειάζεται να του προσδίδουμε μία έξτρα βαρύτητα από αυτή που του πρέπει. Όπως και το δικό μας, που φέρει ζωή. Ακριβώς. Που και το δικό μας το μόριο Το εδίο. χρήζει άπειρης συζήτησης μεταξύ των αντρών. Τεράστιας. Αυτό ήταν έτσι, αυτό ήταν έτσι, αυτό Ναι. ήταν έτσι, αυτό ήταν έτσι. Καλά, εδώ πάνε και κάνουν πλαστικές. Δύο-πλαστική, Ναι, ναι. Έχεις σκεφτεί όμως γιατί ενώ οι άντρες μιλάνε συνεχώς για τα εξωτερικά χαρακτηριστικά γνωρίσματα μιας γυναίκας και γενικά τη φυσιολογία της, οι γυναίκες δεν μιλάνε τόσο γι' αυτό. Να μιλάνε οι γυναίκες για τα μόρια. Ναι, συγκεκριμένα γι' αυτό. Να πούνε ότι είναι πολύ όμορφα, μ' αρέσει να είναι έτσι, μ' αρέσει να είναι Ναι, αλλιώς. θεωρείται και ταμπού, Είναι. ειδικά σε δημόσιο χώρο. Παρ' όλα αυτά, μεταξύ τους φιλενάδες, όλες το κάνουμε. Ναι, καλέ. Ξέρω εγώ για όλες μου τις φίλες τώρα. Το ξέρεις ότι υπάρχει το σύνδρομο του μεγέθους. Όχι, τι είναι αυτό. Είναι σύνδρομο, λέγεται Small Penis Syndrome στα Ναι. αγγλικά και το έχουν οι άνθρωποι που έχουν αιμονή με το πέος τους και ότι είναι πάρα πολύ μικρό και αισθάνονται ανασφάλεια γι' αυτό και το αλλάζουν συνήθως χειρουργικά. Βέβαια, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το πέος, γιατί το χρειαζόμαστε για να... Κάνουμε τις ζωές σπιτιού. Για να γονιμοποιηθούμε, για να υπάρχει η συνέχεια της ζωής. Το όριο, ναι. Είναι κάτι το οποίο απασχολεί όλο τον κόσμο. Ενώ οι άντρες μιλάνε πάρα πολύ για αυτά τα θέματα. Όταν οι γυναίκες ασχοληθούν με τα μόρια και πουν τα δικά τους, τα γούστα τους, τις εμπειρίες τους, το ένα το άλλο, θα τις κατηγορήσουν ως ρηχές. Και χαζοβιόλες. Και εμείς σου πω και χειρότερα. Ναι. Πολύ πολύ χειρότερα, χυδαία πράγματα τα οποία εντάξει δεν λέγονται τώρα, θα μπει χ. Γιατί πιστεύεις ότι συμβαίνει αυτό? Εντάξει, προφανώς για την πατριαρχία. Ναι, προφανώς. Προφανώς. Κοίτα, το να έχουμε κριτήρια και αισθητική και να νιώθουμε στο σώμα μας είναι κάτι πολύ προσωπικό και προφανώς θα συζητηθεί. Αν εγώ πω καλά κορίτσια, το κοιτώ και υπέρ τέλεια, είναι κάτι άλλο από το να πω εγώ έχω την απέτηση να το έχει 25. Κατάλαβες. Δηλαδή και εκείνοι μπορούν να το χαρακτηρίζουν και να το κρίνουν. Μαγκιά τους, κάνουν να το γουστάρουν. Αλλά να μην έχουμε απαιτήσεις και να μην έχουμε για μένα απορριπτικές συμπεριφορές με το βάση στερεοτύπων. Δηλαδή αφού δεν είσαι τόσο, σε απορρίπτω, δεν σε γνωρίζω καν. Ναι. Αυτό εμένα δεν μου αρέσει. Αλλά γενικά το να μιλάει ο άλλος, να μιλάω εγώ και εσύ και να λέμε φιλενάδα, το και το, ήταν έτσι, που δεν με ικανοποίησε, ήταν έτσι καλά, wow. Αυτό δεν το θεωρώ μεμπτό. Πολλοί κόσμος το θεωρεί όμως. Πάρα πολύ. Όλα αυτά λέγονται μέσα σε ένα πλαίσιο που οι άντρες βαθμολογούν τις γυναίκες, βαθμολογούν τις σεξουαλικές επιδόσεις των γυναικών. Θα βαθμολογήσουμε και εμείς. Ναι, αλλά άμα εμείς τολμήσουμε να πούμε ότι δεν μου άρεσε αυτός γιατί κάναμε σεξ και δεν με ικανοποίησε, δηλαδή δεν τον είχε μεγάλο, ρε παιδί, δεν ένιωθα. Δεν έχεις αισθήματα. Όχι, είσαι και μη σου πω και Ναι. πι και Τι είναι αυτά που μη ζητάς? και όλα. Ναι, τι είναι αυτά που ζητάς, δεν Ναι, κατάλαβα. ναι. Όχι, εμείς κάνουμε σεξ μόνο για να αναπαραχθούμε. Υπάρχει πιθανότητα να βγεις, να περάσει καλά, να πάει η κουβέντα παρακάτω και να αρχίσουν να απλώνονται και χέρια και να χαϊδεύεστε. Και να καταλάβεις ότι θα περάσω καλά. Πιάνω, θα περάσω καλά. Και να πας σπίτι, να κατέβει φερμουάρ και να πεις Το ίδιο ήταν πριν. τι γίνεται. Έχω παραισθήσεις. Ναι. Κοίτα να δεις πότε το πόδι της καρέκλας. Ναι. Έχει τύχει. Και να πεις, κοίτα, και να πεις μετά, μωρέ, να ντυθούμε καλύτερα. Μου έχει συμβεί μία φορά αυτό. Δεν το διαχειρίστηκα καλά. Τι έκανες, ρε Και Μαρίνα? ναι, δεν το διαχειρίστηκα καλά και το έχω μετανιώσει. Δηλαδή, αν γυρνούσα το χρόνο πίσω, ήμουνα και πολύ μικρή και ήμουνα λίγο άκομψη απέναντί του. Αλλά ναι, το σταμάτησα. Δηλαδή, ξενέρωσα. Ξενέρωσε. Ναι. Ήταν άκομψο, αλλά εγώ εκείνη τη στιγμή δεν ξέρω. Ξενέρωσα. Και δεν υπήρχε περίπτωση να προσποιηθώ ότι θέλω ή μου αρέσει μόνο και μόνο για να μην τον πληγώσω. Ωστόσο, θα μπορούσα να το έχω διαχειριστεί πολύ πολύ καλύτερα. Εσένα σου έχει συμβεί? Όχι. Όχι, Είσαι ψυχάρα, ρε Άννα. Όχι γλυκιά μου. Σε ψυχάρα. Έλα εδώ, κλάψε στην αγκαλιά.
Δεν βαριέσαι. Ποτέ. Ποτέ. Το τελευταίο φρούριο που έχουμε. Εκεί πρέπει να περνάμε καλά. Θα σου πω εγώ με τι το παρομοιάζω. Είναι ρε παιδί μου σαν να πεινάς, να βάλεις μια μερίδα φαγητού, η οποία να μην είναι πολύ μεγάλη. Σου λέω εγώ γεμιστά. Ωραία. Ωραία. Βάζεις 2 γεμιστά, τα τρως. Με 2 γεμιστά, εντάξει, δεν έχεις χορτάσει. Νιώθεις ότι δεν πεινάς άλλο, αλλά δεν έχεις χορτάσει. Βάζεις εκεί τώρα 3 γεμιστά, φέτα, ψωμί, τρως, τυλώνει η κοιλιά σου και λες φίλε, δεν θα ξαναφάω για 2 μέρες. Είμαι τόσο χορτασμένη. Θα πάθουμε δηλαδή γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Ναι, αλλά φαντάσου να είναι 2 γεμιστά από μπάτα, ρε, τούμπανο, με κιμά και φέτες και ψωμιά και να τα φας και να είναι ανάλατα. Αν ο μάγειρας είναι μερακλής και το αλάτι του είναι σωστό. Έτσι, μπράβο. Και η γεύση είναι σωστή. Εγώ λίγο προτιμώ, ξέρεις, να νιώσω αυτόν τον κορεσμό, ρε παιδί, να κάτσω μετά στον καναπέ και να πω τι φάγαμε σήμερα. Να το πώς το βάζει το αλάτι ο μαγειράκος. Αυτό. Έτσι. Θέλει και μία επιδεξιότης. Βέβαια. Δεν χρειάζεται απλά το προσόν. Όχι. Να το κάνεις. Τι να, βέβαια. Πόσα ήταν να σε φύγεις σεξουαλικά άντρας? Καταρχάς το πιο βασικό. Καταλαβαίνει τι σου αρέσει και ξέρει που είναι η κλειτορίδα. Καλά. Παιδιά, από εκεί που νομίζετε ότι είναι 1 χιλιοστό πιο πάνω. Ναι, είναι βασικό αυτό. Να έχει όρεξη, να μάθει το γυναικείο κορμί, το δικό σου γυναικείο κορμί, εσένα, και να αφουγκράζεται ό,τι συμβαίνει. Δηλαδή, ακόμα και την ανάσα σου, ακόμα και το ρυθμό που ανασένεις, να μπορεί να καταλάβει ακόμα και από αυτό. Τι φάση είσαι, πόσο σου αρέσει, θες κι άλλο, θες κάτι άλλο. Αυτό. Γενικά θέλει ένα νιάξιμο και Ναι. όχι γκουγκλάρω 5 λεπτά πριν ανέβω στο σπίτι της κοπέλας πώς να βρω το εδίο της για να καταλάβει πώς να κάνει έτσι καλό σεξ, ας πούμε. Ή το ακόμα χειρότερο, πάω να κάνω στην κοπέλα αυτό που είδα στην Τζόντα. Καταρχάς, εγώ δεν έχω φώτα, κάμερες, δεν έχω να τις πληρώσω μετά. Πέραν από αυτό, ρε Σιάννα, παίζει πολύ ξύλο στην Τζόντα. Και έχουμε καταλήξει να έρχονται όλοι και να νομίζουν ότι επειδή πέφτει στο κρεβάτι της και να σε σαπίσει, ας πούμε. Ναι. Να φύγεις με ξεριζωμένο μαλλί, ματωμένη μύτη, ας πούμε, και ένα κόλλο μαύρο. Ναι, πάρε το κινκό και τρέχα του. Ναι, πραγματικά. Έτσι όπως είσαι. Αυτό τώρα είναι μεγάλο θέμα, έτσι. Νομίζουν όλοι οι άντρες ότι οι γυναίκες γουστάρουν το ξύλο ξαφνικά. Κύριε, το καλό σεξ είναι το άγριο. Ναι, όχι, το ερωτικό δεν υπάρχει, μόνο το άγριο. Ενώ ας γνέψουν όλα τα αγόρια προς τα κάτω καταφατικά με το κεφάλι τους, αυτό θα κάνουν, είμαι σίγουρη, ότι τους αρέσει το τρυφερό και αυτονών. Πάρα πολύ. Όταν βρούνε μια κοπέλα που τους αρέσει πολύ, το τρυφερό πάρα πολύ. Και οι αγκαλιές και τα φιλιά. Ναι. Μπαίνουν και αυτοί σε ένα τρυπάκι. Όχι ότι και εμάς δεν μας αρέσει, ρε παιδί μου, το πιο king και τέτοια, αλλά Δεν είναι και όλες οι ώρες ίδιες. όχι ring. Έλα μου ντε, πραγματικά. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή είναι να γυρίσει να του κάνει το άλλο, όχι ανάποδο, όχι πουκέτο, έτσι κατευθείαν αγκονιά στη μύτη. Εντάξει, είπαμε, γήπα έχεις, αλλά δεν θέλουμε εδώ πέρα να γεμίσουμε αίματα. Ναι. Έχουμε και άλλους αγώνες. Μπορούμε να πονάμε σε άλλα σημεία. Λοιπόν, άκου να σου διηγηθώ τώρα σκηνικό με μία γνωστή μου Κινέζα. Είναι συμβιτήτρια της κολλητής μου, η οποία έζησε μέχρι τα 28 της, αν θυμάμαι καλά, στην Κίνα και μετά ήρθε στην Ολλανδία κιόλας, όπου οι Ολλανδοί κρατάνε το λάβαρο στην Ευρώπη, αν ξέρεις, αν γνωρίζεις. Άντε καλέ. Βέβαια, έχουν το μεγαλύτερο κατά μέσο όρο πέος. Ψάξε να πάμε μια Ολλανδία τώρα, όταν ανοίξω σύνορα. Έτσι μωρέ, για τα μουσεία. Ναι, η οποία γνώρισε έναν τύπο εκεί πέρα και ήταν η πρώτη φορά στη ζωή της που έκανε σεξ με κάποιον που δεν ήταν Κινέζος. Και οι φίλοι μου, αφού κάνανε σεξ, τη ρώτησε, ας πούμε, πώς φάνηκε που έκανες πρώτη φορά με κάποιον που δεν είναι από την Κίνα, υπήρχε κάποια διαφορά? Και της λέει χαρακτηριστικά there was a huge difference. Και μου το έλεγε η φίλη μου Μαρία και είχα πεθάνει στο γέλιο. Αυτή μετά μόνιμη κάτοικος Ολλανδία. Ναι, δεν το συζητάω. Πού δεν γυρνάς πίσω. Πιστεύεις είναι αληθεύει αυτό για τους Κινέζους? Δεν πιστεύω ότι, εντάξει, μπορεί ανατομικά κάπως να αληθεύει. Ναι. Μήκος, πλάτος, δεν ξέρω. Ναι. Αλλά δεν μου φαίνεται ότι κοντοί υστερούν καθόλου. Δεν έχω γνωρίσει πολλούς κοντούς άντρες, εννοώ σεξουαλικά, γιατί μου αρέσουν πολύ υψηλοί. Εντάξει, και υψηλή είναι καλή. Αλλά
δεν έχω ένα αρκετά καλό στατιστικό δείγμα για να σου πω ότι ισχύει αυτό που λένε για τους κοντούς και για τους ψηλούς. Τι πιστεύεις όμως? Δεν ξέρω, οι ψηλοί μια χαρά μου έχουν φανεί. Καλή κοντή σου λέω. Η ψηλή υπάρχει μια γενικευμένη αλήθεια ότι επειδή είναι ψηλοί, έχουν μπόι, έχουν μακριά δάχτυλα, κάπου εκεί μακραίνει και κάτι άλλο, ας πούμε. Ναι. Εγώ το αντίθετο ξέρω. Τι? Ότι οι κοντοί έχουν μεγαλύτερα μόρια. Τι λες? Και οι ψηλοί όχι. Τι είναι, αυτό ακούγεται. Ρε κορίτσια, συνεννοηθούμε μεταξύ μας. Αν είναι δυνατόν. Ας τα βάλουμε κάτω. Κοντή ή ψηλή. Επίσης παίζει και το άλλο. Μεγάλη μυτή. Μεγάλος γήπας. Μεγάλος αντιχειράς. Καταλαβες. Ναι. Παίζει αυτό πάρα πολύ. Να καθόμαστε τώρα να κοιτάμε τους αντίχειρες δηλαδή. Μεγάλο δάχτυλο του ποδιού. Μεγάλη συμφορά θα πάρεις. Καλέ, πιάσε εκεί μάνα μου να το καταλάβεις μόνος σου, μην έχεις εκπλήξεις μετά. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να κάθομαι εγώ για καφέ, να έρθει το παιδί να μου πιάσει κουβέντα και να μου πει θες να πιάσεις να δεις πόσο είναι? Όχι, αλλά εκείνη την ώρα που θα μιλάς με το παιδί στον καφέ θα κάθεσαι να κοιτάς τον αντίχειρά του, μωρέ. Τη μύτη, εντάξει, η μύτη φαίνεται, είναι κάτω από τα μάτια. Αυτό σου λέω, λες να ισχύει. Δεν ξέρω, τώρα που το σκέφτομαι, έχω κάποιον στο μυαλό μου με λίγο πιο μεγάλη μύτη και έχει, δηλαδή ίσχυε. Αλλά δεν ξέρω αν είναι ο κανόνας. Τι θα έλεγε σε ένα αγόρι άμα σου έλεγε νέο? Κύρα Μαρίνα, εγώ είμαι έτοιμος να κάνω σεξ με μια κοπέλα που μου αρέσει πολύ, αλλά αισθάνομαι ότι δεν θα την ικανοποιήσω σεξουαλικά γιατί δεν έχω πολύ μεγάλο γήπα. Και αν δεν τις κάνω και αν με απορρίψει, τι θα έλεγες? Καταρχάς, θα του έλεγα να σταματήσει να με λέει κυρία, κεριά και λιβάνια. Πρώτο. Θα του έλεγα να εστιάσει πάρα πολύ στα προκαταρκτικά, να είναι αρκετά ανοιχτός ώστε να φέρει και παιχνίδια στο κρεβάτι. Οι άντρες θεωρούν ότι αν βγει η δονητή στο κρεβάτι έχει να κάνει αποκλειστικά με αυτούς, το παίρνουν πολύ προσωπικά. Θεωρούν ότι η γυναίκα θέλει να το χρησιμοποιήσει γιατί δεν είναι ικανοποιημένη με το μόριό του. Κάτι που δεν ισχύει καθόλου. Τα παιχνίδια δεν τα χρησιμοποιούμε γιατί δεν είμαστε ευχαριστημένοι με τον παρτενέρ μας. Είναι κάτι έξτρα. Πώς βάζουμε το τυρί πάνω από τη μακαρονάδα? Ωραία είναι η μακαρονάδα με τη σάλτσα. Αλλά άμα βάλεις και λίγο παρμεζάν από πάνω, γίνεται πιο ωραία. Να μην έχει ταμπού και από τη στιγμή που έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν είναι το δυνατό του σημείο, να γίνει πάρα πολύ δυνατός σε όλα τα υπόλοιπα. Να ενδιαφέρεται πολύ για τον οργασμό της γυναίκας και να το εμπλουτίσει όλο αυτό. Χωρίς ταμπού. Εσύ τι θα του πρότεινες? Κάλτσες έχεις. Η ανησυχία γύρω από αυτό, η πολλή ανησυχία γύρω από αυτό, τα σύνδρομα γύρω από αυτό, είναι καλό να ασφαλιστούν τα αγόρια λίγο ψυχολογικά ότι δεν μετράει τόσο πια για μας όσο νομίζουν ότι μετράει. Δεν είναι το παν. Όχι. Για μένα το παν είναι ο οργασμός. Παραπάνω από τις μισές γυναίκες οι οποίες δεν έρχονται κάθε φορά σε οργασμό όταν κάνουν σεξ. Οπότε σκέψου τι εντύπωση θα κάνει σε μια γυναίκα η οποία σχεδόν τις μισές φορές που κάνει σεξ δεν ολοκληρώνει. Όσκαρ παίρνει. Ναι. Να τη φέρνεις κάθε φορά σε οργασμό. Καλά Θεό θα σε βλέπει μετά και ας έχεις μικρό πέος. Και να υπάρχει μία τσαχπινιά. Μία έτσι ευρηματικότητα στον τρόπο που θα κινηθεί σεξουαλικά σαν αγόρι. Αυτό πιστεύω θα φέρει χαμόγελα σε όλους. Ναι, γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό που θα μείνει στη γυναίκα είναι αν πέρασε καλά ή όχι. Μπράβο. Όχι πόσο μεγάλο τον είχες. Αν έχει περάσει καλά και σηκώνεται από το κρεβάτι και νιώθει έτσι αυτές τις πεταλούδες στο στομάχι και την ολοκλήρωση και ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή μέρα. Και μπουρθουκλώνεται. Ναι, και δεν μπορεί να πάρει τα πόδια της. Τότε σιγά μην κάτσει να ασχοληθεί αν το πέος ήταν 17-13 εκατοστά. Μπράβο. Ποια είναι η χειρότερη ατάκα που μπορεί να ακούσεις για το πέος ενός αγοριού? Ότι τον έχει μεγάλο. Γιατί από εκεί καταλαβαίνεις ότι ο άλλος ασχολείται μόνο με αυτό. Δηλαδή, τι να σου πω, είναι ο πρωταγωνιστής του και δεν θα είσαι εσύ η πρωταγωνίστρια. Οπότε, ναι, αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Και η εμπειρία μου λέει ότι αυτή δεν. Καλά, ναι. Όχι. Αυτή είναι μόνο στο Θεαθήνε. Ναι. Γενικά είναι σαν το καλό προϊόν. Αν θέλει πάρα πολύ διαφήμιση και χορηγούμενη στο Instagram και από εδώ και από εκεί, κάπου χωλαίνει. Εγώ ξέρεις ποιοι πιστεύω κάνουν τη μεγάλη έκπληξη? Αυτοί οι nerds ή αυτοί που είναι λίγο πιο του περιθώριου και λίγο πιο κλειστοί και λίγο πάνε λίγο πιο, δεν μιλάνε πολύ, λίγο πιο όργα. Έχουν έτσι μια σωματοδομούλα. Είναι αυτοί. Βάζεις γυαλί και λες πω να πάρω και ένα μοχίτο να ταινίζω. Στην καρδούλα μου μίλησες τώρα. Ναι. Αυτή είναι η καλύτερη. Πορτρέτα, Καραβάτζιο είναι τα... Που δεν τους φαίνεται, αλλά καταλαβαίνεις από την κοινωνιολογία τους, όπως είπες πριν, πόσο σημαντικό ρόλο παίζει,
Ότι το έχουν. Δηλαδή, το έχουν πολύ. Και έχουν και μέγεθος. Ναι, το έχουν, φαίνεται. Αυτά τα παιδιά, ρε παιδιά. Αυτά του περιθωρίου να τα βάλετε μπροστά. Γιατί αυτά έχουν πολλά να σας δώσουν. Ναι, πραγματικά. Γενικά νομίζω ότι όταν δεις άνετο άντρα, όχι να το παίζει άνετος. Να είναι άνετος και cool. Εκεί, κορίτσια, να ξέρετε, υπάρχει ψωμί. Όλα είναι εντός φυσιολογικού. Αυτά, είναι ψωμί. Εκεί υπάρχει, δώστε τα όλα. Θα λέγαμε λοιπόν πως σε μία μεταανάλυση, δικιά μας εδώ, Ναι. το μέγεθος μετράει τόσο όσο να μην γίνεται αιμονή και παράγοντας για να απορρίψουμε ένα σεξουαλικό σύντροφο από την αρχή. Συμφωνώ. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Ευχαριστώ. Πιο πολύ απ' όλα για μένα μετράει πάντα η χημεία. Μπράβο. Πάνω από τη χημεία δεν βάζω τίποτε άλλο. Και η επαφή, το νιάξιμο. Ακριβώς. Αυτό. Το μέγεθος παίζει καταλυτικό ρόλο, όχι μόνο του. Ναι. Θέλει συνοδεία πολλών πραγμάτων. Κάνοντας λοιπόν μία πεοσκόπηση. Έναν απολογισμό πέους. Θα λέγαμε ότι αγόρια, χαλαρώστε. Όχι τόσο ώστε να μην μπορείτε να ορθώστε, αλλά χαλαρώστε και μην δίνετε τόσο σημασία. Σας αγαπάμε και έτσι, πιστεύω. Ναι. Δηλαδή, μας αρέσετε και όπως να είναι. Αλλά να δώσουν πολύ σημασία, αντί να κάθονται να σκέφτονται. Στο πλήσιμο για αρχή. Αυτό είναι number one. Τι να το κάνεις τώρα το 35. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Δηλαδή, τι συζητάμε τώρα. Σου έχει τύχει τέτοιο πράγμα? Βρώμικο τεράστιο, μόνο παπούτσι μου έχει τύχει. Γενικά. Πάλι καλά. Ναι. Πάλι καλά. Και ένα σπίτι πρέπει να μαζέψω. Τίποτα άλλο. Ωραία. Αντί να κάθεστε να σκέφτεστε πω τι ωραία που θα ήταν να είχα 3 εκατοστά μεγαλύτερο πουλί ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ασχοληθείτε με το ουσιαστικό που έχει να κάνει με το πώς να κάνετε την παρτενέρ σας ευτυχισμένη, χαρούμενη, ευχαριστημένη από το σεξ, ολοκληρωμένη και όλα αυτά τα γύρω-γύρω τα σχετικά. Ναι, και άντε και έχεις μεγάλο πουλί και καλό και τέλειο. Και άντε πας με όποια γυναίκα θέλεις. Και τέλεια, και ό,τι θέλεις τα έχεις. Τι καταλαβαίνεις, ζυζοάρα βασικά. Εσύ, οι άλλοι όμως, ναι. Μεγάλη ξενέρα ρε εσύ αυτό. Πάρα πολύ μεγάλη ξενέρα. Άστε δε που άμα δεις και κάποιον με αυτό το ιδανικό το πουλί λες, ρε αυτός, επειδή του αρέσει τόσο πολύ, και ωραίο είναι, πολύ ωραίο. Είναι ευπαρουσίαστο, θα θέλει να το δείχνει παντού. Οπότε θα έχει πάει. Μπα, μην το λες. Τι? Όχι. Κρατάει το φυλακτό του. Υπάρχουν και μερικοί που δεν το βλέπουν έτσι. Που είναι αρκετά σου όριμοι. Πει, Μαρίνα, θα σου δείξω τώρα κάτι το οποίο δεν το έχει ξαναδεί γυναίκα. Και είσαι... Όχι, αλλά δεν είναι ενάρκηση με το συγκεκριμένο θέμα. Αυτό. Και ασχολούνται όντως με το να σε κάνουν χαρούμενοι στο σεξ. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Και θα ήθελα και από τις κοπέλες μια παράκληση. Για πες. Να μην τα ονοματίζουμε πολύ άσχημα, μωρέ. Δηλαδή το γαριδάκι, Ναι, είναι υποτιμητικά αυτά. Είναι πολύ άσχημο αυτό. Είναι, ναι. Το καλαμάκι και την μπιφτέκια, το καλαμάκι και το σουβλάκι. Τσιπουράκι, δεκαράκι. Αυτό δεν το ξέρω. Βέβαια. Ατάκα φίλης μου. Ναι, καλό θα ήταν να μην χρησιμοποιούμε τέτοια υποτιμητικά σχόλια, να μην είμαστε κι εμείς γαϊδούρες. Άμα μας τύχει τώρα κανένας χριστιανός και δεν έχει τεράστια προσόντα. Και δέος να νιώθουμε μπροστά από έναν φαντασμαγορικό πίνακα. Μπροστά από μία πράξη αγάπης και αλτρουισμού. Και όχι μπροστά από αντρικά και γυναικεία μόρια. Ή στο τέλος μιας βραδιάς που θα έχουμε περάσει πάρα πολύ καλά. Και αυτό. Γιατί ωραίοι και πίνακες, αλλά ωραίο και το σεξ. Και τα γεμιστά. Βέβαια. Τέλεια. Ανοίξτε τους ορίζοντές σας. Ναι. Διευρύνετε τα πέλη σας. Και μην νομίζεις ότι και αυτοί που έχουν πλούσια προσόντα δεν χρησιμοποιούν τέτοια πράγματα. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με τη σεξουαλικότητά σου, έτσι. Με το πώς εκφράζεσαι. Εγώ αυτό που πιστεύω ότι χρήζει να είναι απαραίτητο στα μόρια είναι το πλήσιμο. Τίποτα άλλο. Ναι, αυτό χωρίς αυτό δεν πάτε πουθενά. Το ιδανικό είναι ό,τι μας κάνει εμάς και μας ικανοποιεί. Δεν υπάρχουν νούμερα και σταθμά και ό,τι έχουμε να δώσουμε κιόλας, ρε παιδιά. Αυτός είμαι ιδανικός. Αυτός είναι ο αετός μου. Αυτό έχω να δώσω μέχρι εκεί ανοίγει τις φτερούγες του. Γίνεται η καλύτερη εκδοχή του σεξουαλικού εαυτού σας. Καλό απόγευμα, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.